Σοπαϊδάκια, δίνω το από εδώ. Έξω από το μαγαζί μου. Έτσι, να σε φτιάξω. Κωνσταντίνα, κοκόνα μου, με θες τόσο καιρό και δεν το λες. Ναι, το έμαθα για το μωρό της Γιαννακάκενας, ναι. Ναι, το ξέρω ότι δεν είναι ώρα για τέτοιες κουβέντες, αλλά πρέπει να ξέρουμε και τι μας γίνεται. Ναι, βέβαια, παίρνα όποτε θες. Έχω κάτι μοσχάρια να σου τρέχουν τα σάλια. Δεν έπρεπε να αφήσω το μαθαίο μόνο του. Αφού το ήθελε, έπρεπε να το σπαστείς. Πάει στο κλεισάκι και προσεύχεται. Και να μου το λέγες δεν θα το πίστευα. Γιατί? Έχει ανάγκη να πάρει δύναμη από κάπου. Αυτό που του συμβαίνει ξεπερνάει τα ανθρώπινα όρια. Γιατί δωρεά οργάνων, λέω, δεν είναι εύκολο. Σίγουρα δεν είναι εύκολο. Πάντα πίστευα πως δείχνει μεγαλείο ψυχής. Είναι το ανώτερο πράγμα που μπορεί να κάνει άνθρωπος για έναν άλλον άνθρωπο. Παρά τον πόνο, σώζει ζωές. Είναι σκληρό και απελευθερωτικό μαζί. Το σκεφτόμουν χθες όλη μέρα. Μαχταρίσω. Έλα, τι έγινε? Ήρθε η Δήμητρα στα Χανιά, πέρασε από το νοσοκομείο, έβρισε την Αλεξάνδρα και τώρα η Αλεξάνδρα θέλει να φύγει. Να μην πάει πουθενά, πες της, να πάει να πνιγεί η Δήμητρα. Τέλος πάντων, δεν είναι ώρα τώρα. Τα λέμε μετά, σ' αφήνω. Κατάλαβα. Και στη Δήμητρα. Ναι, και έβρισε την Αλεξάνδρα. Όμως είναι το τελευταίο που με νοιάζει τώρα. Πάμε στο νοσοκομείο. Εντάξει. Πήγες το παιδί στο σχολείο? Ναι. Πέρασε και από το νοσοκομείο. Η Αναστασία είναι